ποιος είσαι, δεν ακούω. Για την αγγελία παίρνω σου λέω. Ναι, έλα, σ' ακούω τώρα, σ' ακούω φίλε μου. Α, Ναι, ο τράγος είναι μαύρος, έχει τσέπια 55 πόντους στη μία, την άλλη 57, είναι 2,5 χρονών, είναι καπιστρίανα καινούρια, παλούκι το έβγαλα προχθές, σκηνή καινούριο χορτάρι να μην διπλώνεται, καινούρια χαρταβέλα στο παλούκι, είναι 55 κιλά, είναι τροφαντούλης στα πόδια του, έχει γάμπες γυμνασμένες, βγάζει κατσίκια 4, από εκεί και πέρα επιλέγεις, πωλείται 580 ευρώ. α, οι μάτες έχει αλλάξει κεντροφόρου. Το μόλις του κόψα τα νύχια προχθές με την ψαλίδα που κλαδεύουμε τα μπέλια, από εκεί και πέρα αποφασίζεις. Το μιτσάρα, ρε. Ωραία το πασοπήμα, μιτσάρα, μ' αρέσει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα αποφασίζεις και του φορτώνω τον τράγο, μεταφορά δική μου η μισή, την υπόλοιπη δικιά σου. Ανάλογα που βρίσκεσαι. Αποστολή σε όλη τη Βουλγαρία και Μεσόγεια. Πού είσαι τώρα? Εδώ είμαι, στο χωριό μου.